αυτή και να είναι πολύ σαφές στον αντίποδο αυτού τι θέλουμε να κάνουμε εμείς. Θα μου πείτε, το μνημόνιο έχει αναπτυξιακή ατζέντα. Το μνημόνιο, όπως όλοι ξέρετε, είναι μια βίαιη προσαρμογή δημοσιονομική, πολύ βίαιη. Πιο βίαιη δεν έχει γίνει σε καμιά δυτική οικονομία, εννοώ να γίνει περιορισμός των δημοσίων δαπανών τόσο γρήγορα με τόσο μεγάλη έκταση. Πουθενά και δεν έχει γίνει αύξηση των φορολογικών εσόδων με τον άδικο τρόπο που γίνεται τόσο πολύ με σε τόσο λίγο χρόνο. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ βίαιη η δημοσιονομική προσαρμογή που επιχειρείται στην Ελλάδα. Η βασική της ιδέα, θα το πω πολύ απλά, σε μια οικονομία των 200 δις, η βασική ιδέα του μνημονίου είναι ότι οι δημόσιες δαπάνες θα πρέπει να περιοριστούν κατά 30 δις και τα δημόσια έσοδα να αυξηθούν περίπου 15 δις. Όλο αυτό είναι ένα τεράστιο μέγεθος, εξωπραγματικό, επαναλαμβάνω, και γι' αυτό η δημοσιονομική προσαρμογή, έτσι όπως γίνεται και με το ρυθμό που γίνεται, παράγει όλα αυτά τα διαλυτικά φαινόμενα τόσο στην οικονομία όσο και στην ελληνική κοινωνία. Εν τούτης, το μνημόνιο έχει μια κρυφή αναπτυξιακή ατζέντα, όχι και τόσο κρυφή, πια φανερή, η οποία λέει το εξής, ότι η ανάπτυξη στη χώρα θα γίνει μετά το μνημόνιο με τρεις τρόπους. Πρώτον, θα μειωθούν οι μισθοί πολύ. Πόσο πολύ? Στα 480 ευρώ ο βασικός μισθός. Αυτός ήταν ο αρχικός στόχος του μνημονίου. Η μείωση των μισθών θα προσελκύσει επενδύσεις. Αυτή είναι η μία ιδέα και θα μετατρέψει την Ελλάδα σε μια ανταγωνιστική οικονομία σε σχέση με τις γειτονικές χώρες, την Βουλγαρία και την Τουρκία. Η ιδέα αυτή, η οποία είναι βασική ιδέα του μνημονίου, επαναλαμβάνω, δεν είναι μόνο κοινωνικά άδικη, είναι και παραπλανητική, είναι λαθεμένη οικονομικά. Δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ αυτό, δηλαδή και 200 ευρώ να κάνουν τους μισθούς, δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ αυτό. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Το εργατικό δυναμικό στη χώρα, το ανθρώπινο δυναμικό της Ελλάδας είναι πολύ διαφορετικό πλέον. Ο ένας στους δύο νέους είναι απόφοιτος πανεπιστημίου. Το επαναλαμβάνω, ο ένας στους δύο νέους ηλικίας 20 έως 35 ετών είναι απόφοιτος πανεπιστημίου. Αυτό το εργατικό δυναμικό και 100 ευρώ να πάει μισθός δεν πρόκειται να ανταγωνιστεί την Τουρκία και την Βουλγαρία στην προσέλκυση επενδύσεων, ενδύματα, στα υποδήματα, σε μια σειρά από μεταπηδικές και άλλες δραστηριότητες που υποτίθεται ότι προσελκύουν όντως τεράστιες επενδύσεις η Τουρκία, η Βουλγαρία και οι γειτονικές άλλες χώρες. Γιατί δεν υπάρχει το ανθρώπινο δυναμικό, είναι κάτι διαφορετικό και το ανθρώπινο δυναμικό έχει σημασία. Η δεύτερη ιδέα του μνημονίου ήταν η ιδέα των ιδιωτικοποιήσεων, δηλαδή ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολύ μεγάλο κράτος, έχει πάρα πολύ δημόσιο τομέα, οπότε αν ιδιωτικοποιήσουμε απότομα ένα μεγάλο κομμάτι από αυτό, τότε θα προκύψει ανάπτυξη. Σας υπενθυμίζω ότι η ιδέα αυτή επίσης είναι λαθεμένη, διότι ξεκίνησε το 10, είχαν πει ότι από τις ιδιωτικοποιήσεις θα πάρουν 50 δις. Στην πραγματικότητα όμως, όταν βάλαν κάτω τις επιχειρήσεις τις δημόσιες στην Ελλάδα, διαπίστωσαν ότι η Ελλάδα έχει λίγες κρατικές επιχειρήσεις. Εγώ που είμαι και οικονομολόγος λέω κάτι παραπάνω. Το μικρότερο κρατικό τομέα σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ο λόγος που έχουμε το μικρότερο κρατικό τομέα σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ότι επειδή είχαμε ρεκόρ ιδιωτικοποιήσεων η Ελλάδα και η Πορτογαλία την περίοδο 1995-2005. Εκείνη τη δεκαετία, σας υπενθυμίζω επιτροχάδι, η Ελλάδα ιδιωτικοποίησε το σύνολο των τραπεζών, το σύνολο των προβληματικών εταιριών που ερχόντουσαν από τη δεκαετία του 80, ιδιωτικοποίησε τους δρόμους, το αεροδρόμιο και πολλά μεγάλα έργα, μέρος του λιμανιού, το σύνολο των εταιριών μεταφορών που είχαν μείνει, Ολυμπιακές και άλλες, τις τηλεπικοινωνίες, ΟΤΕ και πάει λέγοντας και ούτω καθεξής. Άρα η ιδέα ότι η Ελλάδα είχε πολλές κρατικές επιχειρήσεις ήταν παραπλανητική. Γι' αυτό και τα 50 δις όταν βάλαν κάτω τα χαρτιά τα κατέβασαν στα 10 δις. Και μετά από 3 χρόνια μνημόνιο, επειδή δεν είχε ιδιωτικοποιηθεί σχεδόν τίποτα, διότι το μόνο που έχει ιδιωτικοποιηθεί είναι οι συμμετοχές στα ΕΛΠΕ και που είναι εύκολες και ο ΟΠΑΠ, αν ολοκληρωθεί και αυτή, κατέβηκαν στα 7 δις. Και όπως ξέρετε, αν όλη αυτή η φασαρία γίνεται για τα 7 δις των κρατικών επιχειρήσεων που θα ιδιωτικοποιηθούν, όλοι καταλαβαίνουμε ότι δεν ισχύει
η αισιόδοξη εκδοχή ότι η Ελλάδα θα ανακάμψει ιδιωτικοποιώντας αυτό το μικρό τομέα που έχει απομείνει. Αυτό που έχει απομείνει, όπως όλοι ξέρετε, είναι η ενέργεια, το ρεύμα δηλαδή, το νερό, κάποιες συμμετοχές που είχαμε και ορθά στον τομέα των πετρελοειδών, ο ΟΠΑΠ, η εταιρεία του στοιχημάτων που έχει έτσι κι αλλιώς μονοπόλιο και θα έχει μέχρι το 2030 και τότε θα είναι ιδιωτικό μονοπόλιο, δηλαδή μέχρι το 2020 με ανανέωση μέχρι το 30. Άρα δεν υπήρχε αυτή η ιδέα των πολύ μεγάλου τομέα του κρατικού. Οπότε στράφηκαν με τα μανία, σε λήψη επιχειρήσεων προς ιδιωτικοποίησεις, στράφηκαν με τα μανία σε μια άλλη ιδέα. Στην ιδέα της δημόσιας γης, ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολύ δημόσια γη, αναξιοποίητη. Αυτή η δημόσια γη, άμα την δώσουμε, την παραχωρήσουμε σε ιδιώτες, τότε θα γίνει ένα boom καταπληκτικό και θα το θυμόμαστε όλοι, διότι θα αξιοποιηθεί η δημόσια γη. Αυτός ήταν ο δεύτερος μύθος της ανάπτυξης του μνημονίου, και λέω μύθος διότι το ελληνικό δημόσιο, όπως ξέρετε, έχει μεν 70.000 μικροοικόπεδα δεξιά και αριστερά σε όλη την Ελλάδα, αλλά έχει ουσιαστικά 4 μεγάλα οικόπεδα. Δεν έχει τίποτα άλλο το ελληνικό δημόσιο, όσο και να ψάξετε δεν θα βρείτε. Έχει το ελληνικό, έχει την αμερικάνικη βάση στις Γούρνες, έχει την Κασιόπη, όπως τη λένε, στην Κέρκυρα, και το περίφημο Ανάθη, όχι το περίφημο που λέγεται στη Ρόδο, με ένα μεγάλο, που το ακούω από τότε που γεννήθηκα ότι θα ιδιωτικοποιηθεί. Λοιπόν, αυτό είναι. Και εκεί, όπως βλέπετε, παρά τις προσπάθειές τους, κάθε ένα από αυτά, όπως και η δημόσια γη, έχει πάρα πολλά νομικά προβλήματα, πάρα πολύ μεγάλο μέρος είναι αποκληροδοτήματα, δεν ιδιωτικοποιείται, δεν παραχωρείται εύκολα, απαγορεύεται να πουληθεί έτσι κι αλλιώς η δημόσια γη, άρα παραχωρείται. Άρα και εκεί έμπλεξαν σε μια σειρά από προβλήματα που κάθε άλλο παραέδιναν την εικόνα μιας Ελλάδας που θα μπορούσε στον αντίποδα της ύφεσης να φτιάξει έστω αυτές τις αναπτυξιακές σκέψεις που τις είχαν οι μνημονιακές δυνάμεις. Άρα το αποτέλεσμα είναι ότι το σκέλος αυτό του μνημονίου κατέρευσε, οι ιδέες ήταν παραπλανητικές, ήταν λάθος, ήταν αναποτελεσματικές. Αποτέλεσμα, η ύφεση βάθινε πάρα πολύ και συνεχίζει να βαθαίνει, αδυνατούν να βάλουν πάτο στο βαρέλι, και η ελληνική οικονομία συνεχίζει για 6η και 7η χρονιά, 6η συγκεκριμένα, πιθανότατα θα υπάρχει 7η του χρόνου, να έχει τη μεγαλύτερη ύφεση συσσωρευτικά, αθρηστικά που έχει γνωρίσει δυτική οικονομία σε καιρό ειρήνης μετά την κρίση του 1929. Πουθενά, καμία χώρα του δυτικό κόσμο δεν έχει υποστεί μείωση του ΑΕΠ 25% μέσα σε 5 χρόνια, 4 χρόνια. Υπενθυμίζω ότι η κρίση του 29, που θεωρείται το σύμβολο της απόλυτης οικονομικής κρίσης, το ΑΕΠ της Αμερικής μειώθηκε 30%. Με κάνα χρόνο μνημόνιο δηλαδή θα σπάσουμε και αυτό το ρεκόρ. Κλείνω την παρένθεση περί του μνημονίου και επιστρέφω στην κεντρική ιδέα την δική μας περί παραγωγικής ανασυγκρότησης. Η ιδέα μας είναι σχετικά απλή. Πρέπει να ξεκινήσουμε και να αναζητήσουμε και να βρούμε αναπτυξιακές προοπτικές και δυνατότητες, οι οποίες να εκπορεύονται από το πραγματικό δυναμικό που υπάρχει στη χώρα, πρώτα απ' όλα το ανθρώπινο δυναμικό. Και επειδή το ανθρώπινο δυναμικό στην Ελλάδα, επαναλαμβάνω, είναι μορφωμένο, νεανικό, μορφωμένο, ικανό να κάνει πολλά και διαφορετικά πράγματα, άρα εξ ορισμού η νέα ανάπτυξη πρέπει να στραφεί και να στηριχθεί πρωτίστως και κυρίως πρώτον σε παραγωγικούς τομείς που έχουμε παραμελήσει. Θα σας πω μια κουβέντα γι' αυτό, και είναι προφανής οι τομείς που έχουμε παραμελήσει, η γεωργία και η μεταποίηση. Θα εξηγήσω και γιατί τους παραμελήσαμε αυτούς τους τομείς. Η Ελλάδα από το 1993 μέχρι το 2008, μέχρι την κρίση του 2009, αντίθετα με ό,τι ισχυρίζονται πάρα πολύ ότι η Ελλάδα είναι πίσω, ότι δεν προσαρμόστηκε, ότι είναι μια χώρα αναχρονιστική, με πολύ τελευταία χώρα του Σοβιετικού τέτοιου και διάφορες άλλα που κατά καιρούς ακούμε, η πραγματικότητα είναι ότι η Ελλάδα προσαρμόστηκε στις νεοφιλελεύθερες επιλογές που ήθελε η παγκοσμιοποιημένη οικονομία την περίοδο 93-2008 με μεγάλη ικανότητα προσαρμογής.
Σας υπενθυμίζω ότι πέρα της ιδιωτικοποίησης άνοιξε η ελληνική οικονομία, απελευθερώθηκαν πλήρως οι μετακινήσεις και